Hello guys, Ρίξ εδώ και σήμερα συνεχίζουμε το Troll Face Quest 2 και το τρίτο και τελευταίο part. Θυμάμαι, νομίζω είχαμε μείνει εδώ. Ναι, λοιπόν, το κόλπο εδώ πέρα είναι να πατήσετε boom και πέφτει το γλυκό κάτω κάτω. Όχι, δεν θέλουμε να κάνουμε share, next level. Εδώ πατάτε τον άνθρωπο και τρομάει στο βουνό και φεύγει. Ωραία, παρακάτω Trollotanic, δεν το διάβασα καλά. Λοιπόν, εδώ σηκώνουμε το κεφάλι, υπάρχει φάτσα μέσα η τρόλ, σηκώνουμε και εμείς το δικό μας και boom, το φάγαμε. Λοιπόν, εδώ πέρα, βλέπετε αυτό εδώ πέρα, το σηκώνουμε, μπαμ, προχωράμε. Next level. Εδώ πέρα πατάμε το θερμόμετρο και ανοίγουμε την πόρτα και μπαίνουμε. Λοιπόν, εδώ πέρα δεν είναι. Και δεν ξέρετε γιατί είναι. Γιατί έφυγε. Continue, next level. Λοιπόν, βγάζουμε μπρίζα, βγάζουμε αυτό, βγάζουμε και αυτό και το πατάμε. Συνεχόμενα το πατάτε για να σταματήσει. Και Talos. Λοιπόν, εδώ πάμε manual. Και πρέπει να βγάλουμε 3 troll faces. Τα λεφτά κάτω. Λοιπόν, εδώ πίνουμε 1, 2 και boom. Άντε γεια. Λοιπόν, εδώ πέρα πατάμε. Α, ναι, πατάμε στα μάτια. Το λυπάτε, πήραμε το κλειδί και τελείωσε το παιχνίδι. Αυτό ήτανε. Λοιπόν, τελευταίο part ήταν πολύ μικρό γιατί τα είχα κάνει όλα. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε. Θα τα πούμε την επόμενη φορά. Like, comment και subscribe up as follows. Και so what. Εντάξει, αυτά. Λοιπόν, τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας. Α, όχι, έχει κι άλλο. Ναι, ξέχασα. Έχει και την ταινιόλα στο τέλος. Τέλος πάντων, ωραίο ήταν. Ωραίο παιχνιδάκι, εντάξει. Λίγο ήταν πιο δύσκολο από το Troll Face 1. Quest 1. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε μάλλον. Λοιπόν, τα λέμε. Γεια σας.